Αν μου επιτρέπετε, ο πρόλογος περιμένει. Να περάσει. Αν ενοχλούμε, συγχωρέστε μας. Να έχετε υπόψη σας ότι ήρθαμε με το ζόρι. Δεν ήρθαμε με το ζόρι. Όπως νομίζετε πως είναι ο σκοπός μας, για να σας ικανοποιήσουμε είναι. Για να σας ευχαριστήσουμε, δεν είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ. Ακόμα κι αν το μετανιώσατε, οι ηθοποιοί είναι έτοιμοι, δεν γίνεται να γίνει τίποτε άλλο. Αυτά είναι όλα όσα να ξέρετε. Ευγενείς, μην απορείτε άλλο. Τώρα θα δείτε πόσο απλά είναι όλα. Αυτός εδώ είναι ο Ρωμαίος, αν θέλετε να ξέρετε. Και αυτή εδώ η Ιουλιέτα. Αυτός εδώ θα παραστήσει τον τοίχο, τον άθλιο τοίχο που χωρίζει τους δύο ερωτευμένους. Μέσα από τις χαραμάδες του καημένες ψυχές συγχυρίζουν ένας τον άλλον. Αυτός εκεί ο άλλος με το φανάρι, τον αγκαθωτό θάμνο και το σκύλο θα παραστήσει το φεγγάρι. Γιατί αν θέλετε να ξέρετε, όλα αυτά γίνονται στο φεγγαρό. Το τρομακτικό τέρας που το λένε λιοντάρι τρομάζει, ή μάλλον κατάτρομάζει την Ιουλιέτα με τα νύχτα. Και καθώς φεύγει η Ιουλιέτα, πετάει την κάπα της που το φρικτό λιοντάρι λεκιάζει με στόμα ματωμένο. Έπειτα φτάνει ο Ρωμαίος, ωραίος γιος και ψηλός, βρίσκει την κάπα της Ιουλιέτας και την νομίζει σκοτωμένη. Οπότε με μαχαίρι, αιμοβόρο και κακό, γενναία μαχαιρώνει το στήθος του που ήταν εμβρασμό. Και η Ιουλιέτα αργά πηγαίνει γρήγορα κάτω από τη μουριά, τραβάει το σπαθί του και σκοτώνεται. Για όλα τα υπόλοιπα ας αφήσουμε το φεγγάρι, το λιοντάρι, τον τοίχο και το ζευγάρι μας να μας τα πούνε αναλυτικά τώρα που είναι εδώ. Αναρωτιέμαι θα μιλήσει το λιοντάρι. Γιατί αναρωτιέσαι, κύριε μου, εδώ μιλούσαν οι καητάνοι. Σε αυτό το έργο μου δόθηκε η ευκαιρία να κάνω το ντουβάρι και όπως κάθε ντουβάρι είμαι... τι λέει? Είσαι γεμάτος χαραμάδες. Είσαι γεμάτος χαραμάδες. Είμαι γεμάτος χαραμάδες, μέσα από τις οποίες η αγαπημένη Ρωμαίος και η Ιουλιέτα συχνά ψιθύριζαν μυστικά. Είναι η σοφότερη μεσοτυχία που ξέρω. Να, έρχεται ο Ρωμαίος. Ω νύχτα αυλοσυρή, ω νύχτα μαύρη, ω νύχτα που έρχεσαι μετά τη μέρα, ω νύχτα, αλίμονο, φοβάμαι ότι η Ιουλιέτα μου θα ξεχάσει την υπόσχεσή της και εσύ, ό,τι είχε, γλυκέ και αξιαγάπητε τύχε, δείξε μου τη χαραμάδα σου να ρίξω μία ματιά, σε ευχαριστώ, ευγενικέ τύχε. Μα τη βλέπω! Καμία Ιουλιέτα δεν βλέπω! Κακέτυχε! Καταραμένες δεν είναι οι πέτρες σου που με ξεγέλασες! Ο τείχος νομίζω πρέπει να απαντήσει. Όχι, δεν πρέπει! Η ατάκα που με ξεγέλασες είναι η ατάκα για να πει η Ιουλιέτα! Να τη μπαίνει! Ό,τι είχε πολλές... Που στέκεσαι ανάμεσα σε μένα και τον ωραίο μου Ρωμαίο! Τα κεραζένια εκεί που συχνά έχουν φιλήσει τις πέτρες σου! Μα τι ακούω! Μία φωνή! Τώρα μέσα από τη χαραμάδα θα ρίξω μία ματιά να δω αν μπορώ να ακούσω το πρόσωπο της Ιουλιέτας μου. Ιουλιέτο, εμπρός! Αγάπη μου, εσύ είσαι η αγάπη μου νομίζω. Νόμιζε ό,τι θες. Εγώ είμαι αγάπη μου, φίλησε με μέσα από τη χαραμάδα αυτού του ακρίου τείχου. Φιλώ τη χαραμάδα μα, φιλώ ασβέστη! Θες να με συναντήσεις εδώ και τώρα στου πύρου το μπουντρούμι? Είτε ζωντανή είτε νεκρή θα έρθω, δεν αργώ! Αυτός ήταν ο ρόλος μου που είχα σαν ντουβάρι και αφού τελείωσα, εγώ τώρα φεύγω! Να έρχονται ένα λιοντάρι και ένας άνθρωπος. Εσείς ευγενικές. Εσείς οι ευγενικές κυρίες που τρέμετε ακόμα και το πιο μικρό φρικτό ποντίκι που σέρνετε στο πάτωμα, ενδεχομένως να νιώσετε τρεμούλα και τρομάρα όταν το λιοντάρι το τρομερό μου γκρίσει. Τότε να ξέρετε πως είμαι εγώ ο Ρόκος, ο Ροκάνης, ο Μαραγκός και όχι λιοντάρι αληθινό. Ορίστε, πολύ ευγενικό λιοντάρι. Αυτό το φανάρι θα παραστήσει το φεγγάρι. Κι εγώ αυτός που είμαι μέσα στο φεγγάρι είμαι και φαίνομαι. Αυτό είναι το μεγάλο λάθος. Όλα όσα έχω να σας πω είναι να σας πω ότι το φανάρι είναι το φεγγάρι. Εγώ είμαι ο άνθρωπος στο φεγγάρι. Αυτός ο θάμνος είναι θάμνος
Και αυτός ο σκύλος είναι ο σκύλος μου. Αυτό είναι του Πύρου το κουτρούνι. Ναι. Πού είναι η αγάπη μου? Το παλάτι μου λαμπρό, φέγγε μου να περπατώ. Σε ευχαριστώ φεγγάρι μου που λάμπεις τόσο λαμπερά. Γιατί μέσα από τις ευγενικές ακτινοβόλες χρυσαφένιες ακτίνες σου περιμένουν να δω την Ιουλιέτα μου. Όμως στάσου, μάτι την οργή, πρόσεχε, φτωχέ η πότη. Τη φρικτή, φρικαλέα, φρίκη είναι αυτή. Μάτια, βλέπετε πώς γίνεται αυτό? Ω τελικά τη λινάτσα. Τι λέκεσαι με αίμα την ωραία σου κάπα? Ελάτε μοίρες, ελάτε, σπάστε τα όλα, καταστρέψτε, συνθλίψτε, τερματίστε και σκοτώστε. Ο Φύση, γιατί έπλασες το είδος των λεόντων, ακραίο λεοντάρι και κατασπάραξε την αγαπημένη μου που είναι, όχι, που ήταν η ωραιότερη ανάμεσα στις γυναίκες. Α, ναι. Ελάτε δάκρυα, τρέξτε, έξω σπαθί. Θα μας κρεμάσουν όλους. Και πληγή στο πλευρό του Ρωμαίου, στο αριστερό πλευρό, εδώ που χτυπάει η καρδιά. Έτσι πεθαίνω. Και πάλι. Και πάλι. Και πάλι. Και πάλι και πάλι και πάλι και πάλι και πάλι και πάλι και πάλι. Τώρα είμαι νεκρός. Η ψυχή μου είναι στον ουρανό. Ψυχή. Φεγγάρι. Πέτρα. Τώρα